Κυρίες και κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο 13ο επεισόδιο του Hellenic DNA. Χάρη στην τεχνολογία και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το Hellenic DNA είναι πλέον παντού. Στην αρχή της κυριαρχίας των social media, λέγαμε μία φωτογραφία ίσον 1000 λέξεις. Σήμερα, με το βίντεο, οι 1000 λέξεις υπερπολαπλασιάζονται. Να ευχαριστήσουμε τους θεατές που μας ακολουθούν, τους συνεργάτες μας αλλά και τους χορηγούς που μας στηρίζουν, ώστε να υπάρχει αυτό το διαδικτυακό κανάλι που στόχο έχει να κάνει γνωστές όλες τις δράσεις των Ελλήνων στην Αμερική. Όλες οι δημοφιλείς πλατφόρμες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn και website μας δίνουν διαφορετικές δυνατότητες η κάθε μία, αλλά έχουν όλες ένα κοινό σημείο. Μπορούμε μέσω αυτών να προβάλλουμε παντού το μήνυμά μας, που δεν είναι άλλο από το να διαδώσουμε και να διασώσουμε την ελληνική γλώσσα και τον σύγχρονο ελληνικό πολιτισμό. Να ευχαριστήσουμε θερμά και τα τηλεοπτικά κανάλια σε Ελλάδα, Αμερική και Καναδά που προβάλλουν κάθε μήνα το δελτίο μας. Μείνετε μαζί μας και δείτε τα εξής. 29ο συνέδριο της ηγεσίας των 100, το Hellenic DNA στην πόλη Palm Beach στη Φλόριδα. 72η επέτειος της ενσωμάτωσης της Δωδεκανήσου με την μητέρα Ελλάδα. Το Hellenic DNA ταξιδεύει στο Σικάγο και συναντά τον Γιώργο Ρεβελιώτη, ο ιδρυτής του Now This News, αποκλειστικά στην κάμερα του Hellenic DNA. Ένας χρόνος Hellenic DNA. Φίλοι και τηλεθεατές μιλούν για το παρόν και το μέλλον μας. Το Hellenic DNA βρέθηκε στην Φλόριδα στο 29ο συνέδριο της ηγεσίας των 100. Στο τετραήμερο πετυχημένο συνέδριο που πραγματοποιήθηκε στην πόλη Palm Beach συμμετείχαν πάνω από 500 άτομα, στα οποία μίλησε για πρώτη φορά ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής Ελπιδοφόρος. Η ηγεσία των 100 είναι μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο οποίος ιδρύθηκε από τον Αρχιεπίσκοπο Ιάκωβο το 1984. Η βασική αρχική ιδέα ήταν να βρεθούν 100 Έλληνο-Αμερικανοί, οι οποίοι να πιστούν να δώσουν $100,000 ο καθένας. Το ποσό θα μπορούσαν να το δώσουν είτε συνολικά σε μία δόση, είτε σε 10 χρόνια επί $10,000 το χρόνο. Οπότε έτσι προέκυψε και η αρχική του ονομασία, η ηγεσία των 100, Leadership 100. We are delighted to once again have our annual conference and to have the enthusiasm, the support, and the love of the people that we have. Leadership 100, from the time of its inception in 1984, under the guidance and leadership of Archbishop Iakovos of blessed memory,
This organization had one skopo, one main purpose, and it was to promote and preserve the legacy of Orthodoxy and Hellenism. Το ήθος των ανθρώπων, των μελών του Leadership 100 είναι αυτό που καθορίζει και το ήθος όλης της οργάνωσης, όλου του ταμείου που λέγεται Leadership 100, και δεν είναι τυχαίο ότι αυτό το ταμείο έχει εμπνευστεί από τον Αρχίεπισκοπο Ιάκωβο. Φτάσαμε στο σημείο που εγγύζει το κεφάλαιο του Leadership 100 τα 100 εκατομμύρια, και πρέπει να σας πω ότι μετά από τόσα χρόνια χρηστής υπάρξεως και διακονίας του Leadership 100, δεν μπορώ να φανταστώ τι θα κάναμε και στη Θεολογική Σχολή και στην Αρχιεπισκοπή και στις διακονίες και στα διακονήματα και στα ministries της Εκκλησίας αν δεν είχαμε το Leadership 100. Currently we have, I believe the announcement was 175 younger members, which means members that joined under the age of 40. So it could be from 18 to 40, although sometimes even younger members are included because their parents or grandparents have enrolled them. But for the majority of them, they are post-college age, starting their careers, and they're happy to come here to meet other Greek Americans from around the United States, and also know that besides meeting other people, they are helping our church and helping our Greek American society. So it's a very exciting time for us. Το leadership είναι θαύμα. I commend His Eminence Elpidophoros, Archbishop and Primate of America, R.J. Vasiliou, and Paulette Poulos on yet another triumph. I wish everyone listening could be here today to be in the breakers with us. The atmosphere is very electric. It is all about pisteos, philotimo, agapi, και philanthropia. That is why we are here. Leadership 100 is obviously the largest and most important, most efficient, most transparent, and most effective endowment that we have in the Orthodox and Hellenic community. It really has no peer. I'm so proud to be a board member. I'm so proud to be a trustee, and I just commend everybody involved. Το Leadership 100 είναι η νεολαία που προσπαθούμε να τους μάθουμε αυτά που υπάρχουν μέσα μας, που όταν κοιτάξαμε τους γονείς μας και ήρθαν εδώ πέρα και δεν είχαν λεφτά και δούλεψαν πολύ σκληρά να προοδέψουν τα παιδιά τους, σήμερα τα παιδιά τα έχουν όλα και δεν καταλαβαίνουν τι είναι να κάνουν το αίμα τους να είναι μπλε. Το λέω στα αγγλικά. You have to bleed blue, which is Greek. You got to believe in the Greek heritage and the Greek culture and the Greek philanthropy. And this is something που για μας είναι σπουδαίο. Πρέπει να έχουμε μέσα μας το πνεύμα, όχι μόνο το σώμα και τη σκέψη, αλλά πρέπει να έχεις το πνεύμα να πιστεύεις κάτι πιο ανώτερο από εσένα. Γι' αυτό, αυτά είναι τα πράγματα που για μένα με οδηγάνε, με σμπρώχνουν μπροστά για να έρχομαι κάθε χρόνο με την οικογένειά μου και να δούνε τα παιδιά όλα αυτά και να τα... Είναι κάτι άλλο να τους πεις, αλλά όταν το ζούνε είναι διαφορετικά. I'm a very proud member of the executive committee and the board of Leadership 100, a member for about 20 years now, been to all the conferences year after year, and we're at a really exciting point in how Leadership 100 has evolved. We're in our 35th year. We have 46 board members, over 1,100 members, and in that time, we have dispersed over $56 million in grants to the ministries of the Greek Orthodox Church. Very proud to be a part of that. But what you're also seeing with leadership is while we still have many of our founders involved, we've got young, vibrant, new people coming into the organization. So I'm excited to have you here covering it. We appreciate your support, and I'm excited to be a part of it. Είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να έχει ο ελληνισμός στην Αμερική. Είναι για να κρατήσει τα ήθη και έθιμά μας, την παράδοσή μας, τη θρησκεία μας. Άρχισε πριν κάπου 40 χρόνια. Κανένας δεν πίστευε ότι σήμερα θα ρυθμίσει γύρω
πάνω από 1.300-1.400 members. Leadership 100 for me is the most multifaceted and accessible platform to advance Hellenism and Orthodoxy in the United States. As a first-generation Greek American and mom of 3, it is so refreshing to have an outlet like this where I can come and meet like-minded professionals, families, especially families. Now that my children are young and they're understanding and they're growing, I want them to grow in the faith, and I could not imagine a better place than here to do it. Leadership 100 to me is a wonderful group of people who get together to make sure that the ministries and the programming of the Archdiocese is funded and that projects are seen through to completion. But what it's really become for me is a place to bring my kids and a place where they've made friends and where I've made amazing friends with my wife. This year is the first year we brought my son, and it's been amazing. There's a whole gang of them running around. And so this has become actually the most valuable thing about coming down here to leadership, and we're really seeing the reward of it there. Το Leadership 100 για μένα είναι μια οργάνωση που κρατάει τη κουλτούρα μας, τη θρησκεία μας και υποστηρίζει και την Αρχιεπισκοπή και τα έργα της Ορθοδοξίας στην Αμερική. Πιστεύω στον οργανισμό, πιστεύω ότι για να κρατήσουμε το ελληνισμό στην Αμερική, αυτό χρειάζεται να συνεχιστεί. Και ο μόνος τρόπος που να συνεχιστεί αυτό το έργο είναι να έχεις και τα παιδιά μέσα. Είμαι 11 χρόνια φέτος με το Leadership 100, κάθε χρόνο και καλύτερο. Αρκετή νεολαία, τα παιδιά μου τα ίδια έχουν μπει, έχουν αρχίσει και ασχολούνται. Το Leadership 100 για μένα είναι μια ευκαιρία πάνω να δώσω πίσω αυτά που έχω λάβει από αυτή τη χώρα εδώ που λέμε Αμερική. Ήρθα μετανάστης στα 6 μου χρόνια, 6 ετών, το 67, σε μια χώρα που μου τα έχει προσφέρει όλα. Και τώρα εγώ μπορώ να προσφέρω στον ελληνισμό το καλύτερο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο όνειρο που είχε ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος πρώην Αμερικής, να ενώσει την Αμερική όλη, με ανθρώπους που είναι στελέχη κοινοτήτων, οργανισμών, άνθρωποι που μπορούν να προσφέρουν. Η προσπάθεια για την ελληνική γλώσσα δεν πρέπει να φύγει από την ομογένεια. Εάν λείψει αυτή η προσπάθεια, αυτό το ενδιαφέρον για την ελληνική γλώσσα, τότε χαθήκαμε. Και χαίρομαι και πάλι γιατί ο Αρχιεπίσκοπος κύριος Ελπιδοφόρος εχθές έδειξε ότι ανοίγεται μια καινούργια αυλαία, μια καινούργια λάμψη, ένα καινούργιο φως. Τα θερμά μου συγχαρητήρια, τα απλά, με σεβασμό, στον νέο Αρχιεπίσκοπό μας, τον κύριο Ελπιδοφόρο. Εάν το παιδί σου προσπαθήσεις να μάθει ελληνικά, δεν θα είναι καλός Αμερικανός. Αυτό είναι μύθος. Είναι παραμύθι δηλαδή. Δεν είναι αλήθεια. Είναι ένα κατάλοιπο που μας έχει μείνει στις γενιές μας από τους παππούδες μας, που τους ζήσαμε να μην μπορούν να μιλάνε σωστά ελληνικά, να μην μπορούν να εκφράζονται καλά και τους κορόιδευαν οι άλλοι, οι Αμερικανοί, και εμείς σαν παιδάκια τότε πληγωθήκαμε από αυτό και αυτή την πληγή μας την βγάζουμε με έναν τρόπο ο οποίος είναι καθαρά ψυχολογικός, συναισθηματικός και δεν είναι πραγματικός. Δεν είναι η αλήθεια. Πρέπει να ξεπεράσουμε κάποια πράγματα, κάποια παιδικά τραύματα που είχαμε με τους παππούδες μας που δεν ξέρανε αγγλικά, πρέπει να τα ξεπεράσουμε. Αρκεί όμως να είμαστε σωστοί Αμερικανοί πολίτες, να ξέρουμε σωστά αγγλικά όλοι μας και τα παιδιά μας να είναι καλά σπουδαγμένα, αλλά να μην έχουμε τέτοια κόμπλεξ με την ελληνικότητα, τα οποία δεν είναι σωστά. Το Leadership 100 για μένα είναι η πίστη μας, η Ορθοδοξία μας, ο ελληνισμός και ένα όνειρο του Αρχιεπισκόπου Ιωακώβου για να έχουμε δύναμη να μπορούμε να κάνουμε έργα του Θεού. Greece for me is our mother country. It is the country that gave democracy to the world. It is the country that gave arts to the world.
It is the country that gave philosophy, love, empathy, αγάπη, φιλοτιμία, φιλοξενία, ευγνωμοσύνη. We are a very small amount of people, but yet we have created such buzz across the world. Ο σύζυγός μου και εγώ είμαστε Έλληνες από την Αλεξάνδρεια. Μένουμε στο New Jersey, οπότε έχουμε επικοινωνία με άλλους Έλληνες πολύ εύκολα. Αλλά το να υποστηρίζουμε την Εκκλησία για να μπορούν Έλληνες σε άλλα μέρη της Αμερικής να έχουν επικοινωνία με την εθνικότητά τους είναι σημαντικό για μας. Αυτό που είναι καταπληκτικό είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί πετυχημένοι Ελληνοαμερικάνοι οι οποίοι ανήκουν και είναι μέλη του Leadership 100 και παρόλο που είναι τρομερά πετυχημένοι, είναι γίγαντες όχι μόνο στην ελληνική κοινωνία αλλά και εκτός της ελληνικής κοινωνίας, είναι εδώ να βοηθήσουν άλλους Έλληνες. Εάν εγώ στην επιχείρησή μου δω ελληνικό όνομα, θα προσπαθήσω να βοηθήσω. Και έχω δει επίσης το αντίθετο. Άμα εγώ επικοινωνώ με άλλους Έλληνες σε άλλες επιχειρήσεις, βλέπω ότι θα προσπαθήσουν να με βοηθήσουν. Και αυτό για μένα είναι σημαντικό. This is my first time at leadership. I've known many people who are members. I know a lot about the organization and what it does. But having a chance to come down to the actual conference, seeing all the members together, seeing the kind of the community that exists here, it's really kind of opened my eyes to kind of the strength of the community and more importantly what they're doing and the opportunity that they have in facilitating the growth of the church and our Hellenic community in the States. Growing up in America, my father was born in Greece and came to the States as a young boy with his parents. My papu was an immigrant priest. He was brought here to serve the immigrant Greek community, and both my father and my uncle became priests. You know, my story is inextricably linked to both being Greek and being Orthodox. It's kind of the foundation of everything I've done both professionally and in my personal life. And you know, it's one of these things that not only am I proud to be a Greek American, but my Greek heritage is something that's incredibly important to me. In fact, I spent my junior year abroad while I was in college and did my whole year abroad in Greece. I lived in Athens, and it was really important for me to continue to build that relationship with my Greek roots. And I think it comes out in everything I do, both in terms of the people I spend time with, and how I run my business. Ο οργανισμός, το Leadership 100 εδώ στην Αμερική, ενώνει όλους τους ελληνοορθόδοξους Έλληνες. Είναι χρέος μας να διατηρήσουμε αυτόν τον οργανισμό, να το μεταδώσουμε στα παιδιά μας και στη νεότερη γενιά. Και φέτος έχει πολύ μεγάλη επιτυχία με τον Αρχιεπίσκοπο Ελπιδοφόρο, με φοβερές παρουσιάσεις και προσωπικότητες από την ομογένειά μας που πολλές φορές δεν τις γνωρίζουμε. Στο Leadership 100 η πρώτη μου εμπειρία ήταν πολύ θετική. Οι άνθρωποι είναι εξαιρετικής ποιότητας και όλοι είναι διατεθειμένοι να με δεχτούν σαν ένα καινούριο μέλος στην κοινότητα και αυτό με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο. Ο ελληνισμός είναι ένας πολύ δυνατός δεσμός που μας ενώνει όλους. Θα πρέπει να είμαστε πιστοί στις ρίζες μας και αυτό έχει να κάνει με δύο πράγματα, βασικά με την κουλτούρα, τη γλώσσα και βέβαια την εκκλησία. I started a credit fund about a year and a half ago and we specialize in real estate. We basically provide senior secured lending to mid-sized companies and we take real estate as collateral. Incredible people, it's an incredible mission that they do and incredible effects that they have with the money that they give out every year. My book is a bestseller in 7 countries. It's called Have Laptop Will Travel, Memoirs of a Digital Nomad, where I lived in 12 cities in 12 months in 10 countries on 4 continents with 48 other people
who were strangers on day one, and they, like me, όλα είναι για πρώτη φορά. Και μία από τις πρώτες φορές που συμβαίνουν όλα στη θητεία μου είναι και η συμμετοχή μου στο Leadership 100 εδώ στη Φλόριδα, και πρέπει να σας πω ότι είμαι εντυπωσιασμένος, όχι μόνο από το επίπεδο της άρτιας οργάνωσης, από το μέγεθος της συμμετοχής, αλλά κυρίως είμαι εντυπωσιασμένος από την ποιότητα και το ήθος των ανθρώπων που συμμετέχουν σε αυτή την οργάνωση. Και φέτος οι Δωδεκανήσιοι της Αμερικής γιόρτασαν την 72η επέτειο της ενσωμάτωσης της Δωδεκανήσου με την μητέρα Ελλάδα. Η γιορτή της ενσωμάτωσης αποτελεί τον συνδετικό κρίκο και τον πιο ισχυρό δεσμό που υπάρχει μεταξύ των Δωδεκανησίων της Αμερικής. Η πετυχημένη εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα εκδηλώσεων της κοινότητας του Αγίου Δημητρίου Πέτρος Πατρίδης από Δωδεκανήσιους και άλλους ομογενείς. Κεντρικός ομιλητής ήταν ο καθηγητής Ηλίας Τομάζος, διευθυντής του προγράμματος Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Connecticut και πρόεδρος του Πανροδιακού Συλλόγου. Είμαι η Μαρία Μαραγκού, κατάγομαι από την Κάλυμνο, είμαι πρόεδρος της Δωδεκανησιακής Ομοσπονδίας. Όπως είδατε, είμαστε συγκεντρωμένοι όλοι οι ομογενείς, όλοι οι Δωδεκανήσιοι και γιορτάζουμε το γεγονός. Βλέπετε ότι όλα τα παιδιά ενωμένα στα χορευτικά είναι παρόντες και δίνουν το παρόν σε κάθε χρόνο σε αυτή εδώ την εκδήλωση. Θα ήθελα να παρακαλέσω όλους τους γονείς, όλους τους Δωδεκανήσιους να πηγαίνουν τα παιδιά τους στους συλλόγους, να τους δείχνουν τα έθιμα της παραδόσης μας για να μπορούμε να είμαστε ενωμένοι και να ξέρουμε ποιοι είμαστε, πού πάμε. Λέγομαι Νίκος Καρθάλης, κατάγομαι από τη Ρόδο. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου της Ρόδου της Νέας Υόρκης και αντιπρόεδρος της Δωδεκανησιακής Ομοσπονδίας Αμερικής. Γεννήθηκα στη Ρόδο, ήρθα στις ΗΠΑ και συγκεκριμένα στη Νέα Υόρκη όταν ήμουν 18 χρόνια σπουδές και έκτοτε ασχολούμαι με τα κοινά. Η Δωδεκανησιακή Ομοσπονδία Αμερικής, ως υπεύθυνοι εκπρόσωποι των Δωδεκανησίων ομογενών, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, τιμάει την ενσωμάτωση της Δωδεκανήσου, συγκεκριμένα την 72η ενσωμάτωση της Δωδεκανήσου με τη μητέρα Ελλάδα. Σήμερα ήρθαμε εδώ για να εορτάσουμε την μεγαλύτερη εθνική γιορτή των Δωδεκανησίων που έχει σχέση με την ενσωμάτωση των νησιών μας με τη μητέρα Ελλάδα, που έγινε επίσημα την 8η Μαρτίου 1948. Την ημέρα αυτή τη θυμάμαι πάρα πολύ καλά, κύριε Σαζόγλου, διότι ήμουν στη Ρόδο, ήμουν στο πρώτο έτος του Βρετοκλείου Γυμνασίου Ρόδου και θυμάμαι που ήρθε ο βασιλέας και η βασίλισσα για να κηρύξουν την ενσωμάτωση, την επίσημη της Δωδεκανήσου με τη μητέρα Ελλάδα. Είμαι πάρα πολύ περήφανος γιατί βλέπω ότι εδώ στη Διασπορά, εδώ στη Νέα Υόρκη, στην καρδιά του ελληνισμού, σύσσωμος ο δωδεκανησιακός κόσμος της Διασποράς έλαβε μέρος στη μεγάλη αυτή εθνική γιορτή. Θέλω να ευχαριστήσω την πρόεδρο κυρία Μαρία Μαραγκού της Δωδεκανησιακής Ομοσπονδίας Αμερικής και καθώς επίσης και το υπόλοιπο συμβούλιο για την εξαίσια δουλειά που κάνανε και το τρέξιμο που κάνανε τους περασμένους μήνες, την Δωδεκανησιακή Νεολαία και τα χορευτικά μας για το πάρα πολύ ωραίο σοου που μας δώσανε σήμερα και επίσης τον κύριο Ηλία Τομάζο. Ονομάζομαι Ηλίας Τομάζος, γεννήθηκα στη Ρόδο, εκεί τελείωσα το δημοτικό και το γυμνάσιο. Έχω έρθει στην Αμερική αφού έκανα και εκεί σπουδές αλλά και τη στρατιωτική μου θητεία. Και σήμερα είμαι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Connecticut, είχε να διευθύνω το Κέντρο Ελληνικών Σπουδών. Στο Πολιτιακό Πανεπιστήμιο της Connecticut, από το 1978, έχουμε καθιερώσει μαθήματα ελληνικών σπουδών και από το 1985 αρχίσαμε να εργαζόμεθα για την ανέγερση κτηριακών εγκαταστάσεων μέσα στον ακαδημαϊκό χώρο. Με μεγάλη χαρά σας λέω ότι μέσα στο Πανεπιστήμιο αυτό έχουμε ένα ελληνορθόδοξο παρεκκλήσιο των τριών ιεραρχών, που είναι το μόνο στην Αμερική δυστυχώς. Έχουμε διόροφο εκπαιδευτικό κτίριο, που το λέει Μακεδονία. Τώρα έχουμε χτίσει καλυμάρμαρο υπαίθριο ελληνικό θέατρο,
που το λέμε Μέγα Αλέξανδρος, και τώρα ετοιμαζόμεθα τον Οκτώβριο να ανοίξουμε και ένα μουσείο που θα το λέμε Σπαρτιάτικο Μουσείο, Spartan Museum. Σήμερα ήταν εξαιρετικά ωραία η εορτή. Χαίρομαι γιατί παρόλο που έχουν περάσει πολλές δεκαετίες, τα παιδιά μας, οι επόμενες γενιές, συνεχίζουν, μπορώ να πω, αταλάντευτα την πορεία που χαράξαμε όλοι εμείς οι παλιοί, και χαίρομαι γιατί η συμμετοχή συνεχίζεται αμείωτη εκ μέρους των συμπατριωτών μας, και αυτό με χαροποιεί ότι πραγματικά σε αυτή τη χώρα θα μείνουμε αναλύωτοι. Θα παραμείνουμε ταγμένοι υπέρ των ιδανικών που κουβαλάμε στην πλάτη μας. Θα συνεχίσουμε να παλεύουμε και να διδάσκουμε τα παιδιά μας να μαθαίνουν και αυτά να παλεύουν, για να διατηρήσουμε ελληνισμό και θρησκεία. Αυτά τα δύο αλληλένδετα είναι αυτά που μας κράτησαν και είναι αυτά που θα μας κρατήσουν και για το μέλλον. Ό,τι μπορείτε να κάνετε εσείς οι πιο νέοι, εσύ με τη δική σου την τέχνη και με τη δική σου την αγάπη που έχεις να μεταφέρεις τώρα με όλα τα μέσα που διαθέτουμε παγκοσμίως τον ελληνικό παλμό της Νέας Υόρκης, να συνεχίσεις και να συνεχίσετε όλοι, για να μπορέσουμε να έχουμε μέλλον και να αποχωρήσουμε από αυτόν τον κόσμο όταν θα έρθει η σειρά μας, σίγουροι ότι κάναμε το καθήκον μας. Θέλω να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου στο Hellenic DNA, που μου θυμίζει ότι είναι ο κώδικας ο γενετικός, ο οποίος διατηρεί την ιστορική μνήμη του ελληνισμού στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχετε αναπτύξει μια υπέροχη δράση στο να καταγράφετε την πρόοδο και τα δρόμενα της ομογένειας εδώ στον χώρο της Αμερικής. Έχετε συμπληρώσει ένα μεγάλο κενό. Ένα κενό το οποίο με τη δράση σας ενδυναμώνεται, εμπλουτίζεται και διατηρείτε την ιστορική μνήμη του ελληνισμού. Το Hellenic DNA ταξιδεύει στο Σικάγο για να γνωρίσει τον Γιώργο Ρεβελιώτη, έναν Έλληνα πρώτης γενιάς που έχει πάθος με την ελληνική γλώσσα. Παιδί Ελλήνων μεταναστών με τους γονείς του να κατάγονται από δύο γραφικά χωριά της Αρκαδίας. Πιστεύει πως το να μιλάμε ελληνικά είναι αυτό που μας κρατάει σε μια ζωντανή σχέση με την μαμά πατρίδα και κάνει τα πάντα για να μάθουν τα παιδιά του ελληνικά. Όπως ο ίδιος υποστηρίζει, σε μια τόσο πολυπολιτισμική κοινωνία εδώ στην Αμερική, το να γνωρίζουν τα παιδιά μας την καταγωγή τους, τη γλώσσα των προγόνων τους και την κουλτούρα τους είναι σημαντικό για την κατανόηση της ταυτότητάς τους. Τον Γιώργο Ρεβελιώτη, εκτός από το Σικάγο, τον συναντήσαμε και στη Νέα Υόρκη, όπου βρέθηκε για να παραλάβει το βραβείο Έλληνας της Χρονιάς από τον Σύλλογο Αρκάδων Νέας Υόρκης, ο Γέρος του Μοριά. Η Ελλάδα για μένα είναι το φως. Λέγομαι Γιώργος Ρεβελιώτης, του Νικολάου και της Κωνσταντίνας. Η καταγωγή μας είναι από την Αρκαδία. Της μάνας μου το χωριό λέγεται Νεστάνη ή Τσιπιανά και του πατέρα μου λέγεται Κάψια. Ο πατέρας μου είχε έρθει στην Αμερική το 1961. Μεγάλωσε εδώ ο πατέρας μου, πήγε στο high school, δούλευε στα εστιατόρια, είχε μαζί με τον αδερφό του ένα εστιατόριο στο Manhattan. Μετά έγινε σερβιτόρος, αλλά μετά όμως ξανά άνοιξε δικά του μαγαζιά, δικά του εστιατόρια, ένα στο Connecticut και μετά έπειτα που πήγαμε στο Illinois. Και έτσι αυτό μου έδωσε την ευκαιρία από μικρό παιδί να δουλεύω. Τα ελληνικά τα μάθαμε σχετικά καλά, γιατί τα μιλάγαμε στο σπίτι και τα μαθαίναμε στο ελληνικό σχολείο. Το 1996 άρχισα τη δεύτερη φάση της σπουδές μου στο Law School και τελείωσα το 1999. Άρχισα επίσημα να δουλεύω ως δικηγόρος το 2000 και το 2002 ίδρυσα το δικηγορικό γραφείο που υπάρχει και σήμερα. Το 2006 παντρεύτηκα
τη Δήμητρα, και μαζί της έχουμε αποκτήσει μια όμορφη οικογένεια, 4 παιδιά, 3 αγόρια και το κοριτσάκι μας. Για μένα είναι πιο σημαντικό να μάθουν τα παιδιά μου τη γλώσσα, την ελληνική γλώσσα, από ό,τι άλλο υπάρχει που χαρακτηρίζει τον Έλληνα. Για μένα ένας Έλληνας που δεν ξέρει τη γλώσσα δεν έχει πιάσει το νόημα. Η ελληνική γλώσσα περιγράφεται ως το κυρίως στοιχείο για τον Έλληνα. Είναι το χαρακτηριστικό που ενώνει τον αρχαίο τον Έλληνα με τον τωρινό. Είναι το μόνο χαρακτηριστικό. Δεν είναι η Εκκλησία, γιατί η Εκκλησία δεν υπήρχε στα αρχαία χρόνια. Δεν είναι οι χοροί, γιατί αυτοί οι χοροί που χορεύουμε σήμερα δεν υπήρχαν στα αρχαία χρόνια. Το μόνο πράγμα που μας ενώνει είναι η γλώσσα. Πάντα πίστευα στον ελληνισμό. Πιστεύω ο ελληνισμός είναι το μεγαλύτερο χαρακτηριστικό που με χαρακτηρίζει ως άνθρωπο. Στο γραφείο μου όλοι είμαστε Έλληνες. Πάντα πιστεύω και πάντα θα πιστεύω ότι ο Έλληνας πρέπει να υποστηρίζει τον άλλον Έλληνα και τις ελληνικές αρχές. Δεν είναι μόνο ο Έλληνας του εξωτερικού που βοηθάει τον Έλληνα που είναι στην Ελλάδα, αλλά είναι και ο Έλληνας στην Ελλάδα που βοηθάει και εμάς, την ομογένεια. Γιατί εμείς, χωρίς την Ελλάδα, χωρίς μια ισχυρή δυναμική Ελλάδα, θα πάψουμε και εμείς να υπάρχουμε. Για μας, εγώ θεωρώ την Ελλάδα και τον Έλληνα στην Ελλάδα σαν μια άγκυρα. Πρέπει να υπάρχει. Είναι μια βάση. Και πάντα, όπως κοιτάνε όλες οι εκκλησίες προς την Ανατολή, έτσι και εμείς οι Έλληνες της ομογένειας κοιτάμε προς την Ελλάδα. Μας δίνει μια κατεύθυνση. Στο Σικάγο πιστεύω υπάρχουν περίπου 100 με 150.000 Έλληνες. Υπάρχουν πολλές κοινότητες που είναι σαν την Παναρκαδική, υπάρχουν οι Πανμεσσίνοι, οι Πανλάκωνες, οι Πανμακεδόνοι παράδειγμα, αλλά βέβαια υπάρχει και η Εκκλησία. Η Εκκλησία παίζει και πάντα θα παίζει. Ίσως και το πιο κύριο κομμάτι που μας συνδέει όλους και μας ενώνει. Ο Σύλλογος Γέρος του Μοριά είναι η μητέρα σύλλογος της Παναρκαδικής Ομοσπονδίας Αμερικής και θεωρώ τη βράβευση αυτή από τις μεγαλύτερες τιμές που έχω λάβει ποτέ στη ζωή μου. Και εδώ δίνουμε μία πλακέτα στον Γιώργο. Γιώργο, σε θαυμάζουμε, σε αγαπάμε και σου ευχόμαστε πάντα πρόοδο στη ζωή σου και πάντα άξιος. Ευχαριστούμε πολύ. Πάνω σου εύχομαι καλή επιτυχία, εσένα και το πρόγραμμά σου Hellenic DNA. Εύχομαι να ταξιδέψεις σε όλο τον κόσμο, όπου υπάρχει ελληνισμός. Σήμερα, πιο πολύ από ποτέ, χρειαζόμαστε να ξέρουμε ποιες είναι οι πυλώνες της κοινωνίας μας. Στο Hellenic DNA φιλοξενούμε σήμερα τον Έιθαν Στεφανόπουλο, τον ιδρυτή του διαδικτυακού Now This News. Ο κύριος Στεφανόπουλος μεγάλωσε στην Αμερική, αλλά ο πατέρας του γεννήθηκε στην Ελλάδα. Η ιστορία του είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ελληνική του καταγωγή. Έζησε για έναν χρόνο στην Αθήνα και αυτό ήταν πολύ σημαντικό να χτίσει τη σχέση του με τις ελληνικές του ρίζες. Στόχος του Now This News ήταν να δημιουργήσει ενημερωτικό περιεχόμενο με την μορφή βίντεο και να τον διανύμει στο Facebook, Twitter, Instagram και να απευθυνθεί στο νεότερο ηλικιακά κοινό. Ό,τι ακριβώς έκανε πολύ αργότερα και το Hellenic DNA. Το Now This φυσικά απευθύνεται σε εκατομμύρια κόσμους σε ολόκληρο τον κόσμο και ειδικότερα στην Αμερική, ενώ το Hellenic DNA σε ένα συγκεκριμένο κοινό που σχετίζεται με τον ελληνισμό της διασποράς. Η συνέντευξη του Έιθαν Στεφανόπουλου έγινε στην Φλόριδα των Ηνωμένων Πολιτειών στα πλαίσια του συνεδρίου Leadership 100.
grown up in America. My father was born in Greece and came to the States as a young boy with his parents. My papu was a immigrant priest. He was brought here to serve the immigrant Greek community, and both my father and my uncle became priests. You know, my story is inextricably linked to both being Greek and being Orthodox. It's kind of the foundation of everything I've done, both professionally and in my personal life. And you know, it's one of these things that not only am I proud to be a Greek American, but my Greek heritage is something that's incredibly important to me. In fact, I spent my junior year abroad while I was in college and did my whole year abroad in Greece. I lived in Athens, and it was really important for me to continue to build that relationship with my Greek roots. And I think it comes out in everything I do, both in terms of the people I spend time with, and how I run my business. Now this is the largest digital news outlet today, and for many people who don't understand or know what that means, is we're a news company that at our core, when we first launched, is we wanted to build a media news outlet for young people. Knowing full well that the behavior of how they consume content had fundamentally changed. They were not going to a television to turn on the local news or the nightly news. They were not buying print magazines or newspapers, but that they actually spent an inordinate amount of time on their phones and on a number of social platforms. So the thesis of the business was to create news content through the form of video and natively distribute it to Facebook and to Twitter and to Instagram and to Snapchat, where these younger audiences lived, to bring the stories of the day, what was happening around them, but optimized and produced for these environments. And in doing so, we have grown to being the leading digital news outlet for young people in that 18 to 34-year-old range. Yeah, I would say to the audience of Hellenic DNA, this is a unique opportunity. Again, being that it's only video like now this, look, we've seen a lot of large-scale media outlets as well as small, local-based and or community-based or ethnic-based media outlets recognize what we have done at Now This. In many ways, Now This was a pioneer in the media landscape of how you bring content and information to audiences. And so we love seeing organizations like Hellenic DNA and others follow Now This's lead and create video content, optimizing it for these environments and pushing it out to these communities that in many ways have become underserved, and they're not going to get a print magazine in their homes, but you have a chance through the work of Hellenic DNA to reach the Greek community in America. Ένας χρόνος Hellenic DNA, ένας χρόνος σταθερής παρουσίας στη δημόσια σφαίρα. Συνεχίζουμε με τον ίδιο δυναμισμό προβάλλοντας την ελληνοαμερικανική κοινωνία, χωρίς αντιγραφές, χωρίς υπερβολές. Αναδεικνύουμε τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς και καταγράφουμε την ανεκτήμητη ιστορία της ομογένειας στην Αμερική. Για τον πρώτο χρόνο που μόλις έκλεισε, να ευχαριστήσουμε όλους όσους συνέβαλαν στην μέχρι τώρα πορεία του εγχειρήματος. Τηλεθεατές, χορηγούς, συνεργάτες. Για τον δεύτερο χρόνο που τώρα ξεκινά, σας υποσχόμαστε μια εξίσου δημιουργική πορεία αντικειμενικής καταγραφής των γεγονότων με ποιοτική εικόνα, όπως άλλωστε απαιτεί το μέλλον. Δείτε τι είπαν φίλοι αλλά και τηλεθεατές του Hellenic DNA, τους οποίους τους συναντήσαμε στο Leadership 100, σε ένα από τα πιο σημαντικά ελληνοαμερικανικά συνέδρια της Αμερικής. I cannot believe a year has gone by when you and I spoke and we talked about your wonderful Hellenic DNA.
And now today, with God's grace, you celebrate your one-year anniversary. We love what you do because you promote the Greek and you make us proud to be Greek Orthodox Hellenes for our church. Ο Θεός να σας έχει καλά πάντοτε. Χρόνια πολλά! Συγχαρητήρια on your first year. Well, I commend you, σας ευχαριστούμε, for everything that you do for our community in providing novel, inventive and creative programming. Πάνω, congratulations στο Hellenic DNA. Είμαι πολύ περήφανος που σε γνώρισα πέρυσι και είμαι χαρούμενος που κάθισες σταθερά με τον αγώνα αυτόν που κάνεις να δείξεις την διασπόρα του ελληνισμού σε όλο τον κόσμο και τα διάφορα έργα που υπάρχουν. Congratulations to Hellenic DNA. We're very proud of you and I want everybody to go out and support this cause. It's a wonderful job you're doing. Excuse the English. My Greek from St. Demetrius I don't use as much, but I still can converse. I just need more practice, but thank you so much for what you're doing. It's really appreciated by not only the organization of Leadership 100, of which I'm chairman, but from me personally as well. Πάνω, σε έχω δει, πρώτο χέρι, μπράβο, συγχαρητήρια για αυτό που έχεις αποκτήσει στο λίγο χρονικό διάστημα. Σου εύχομαι να τα κατοστήσεις, να ξέρεις πάντα πως εγώ, ο Μάικο Αγγελιάδης και ο Σταύρος Σούσου θα είμαστε από κοντά σου και θα σε βοηθάμε σε οτιδήποτε προσπάθειες κάνεις. Είμαστε εδώ για σένα. Να είσαι καλά. Yeah, I would say to the audience of Hellenic DNA, this is a unique opportunity. Again, being that it's only video like now this, look, we've seen a lot of large-scale media outlets as well as small, local-based and or community-based or ethnic-based media outlets recognize what we have done at Now This. In many ways, Now This was a pioneer in the media landscape of how you bring content and information to audiences. And so we love seeing organizations like Hellenic DNA and others follow Now This's lead and create video content, optimizing it for these environments and pushing it out to these communities that in many ways have become underserved and they're not going to get a print magazine in their homes, but you have a chance through the work of Hellenic DNA to reach the Greek community in America. Και κάπου εδώ, κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, φτάσαμε και σήμερα στο τέλος. Συνεχίζουμε από το στούντιό μας στη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ. Μην ξεχνάτε πως εκτός από τα μηνιαία επεισόδια έρχονται και έκτακτα θέματα όποτε χρειάζεται στα social media και ειδικότερα στις σελίδες του Hellenic DNA στο Facebook, Instagram και Twitter. Όλα μεταφρασμένα φυσικά με υπότιτλους στο website μας σε 2 γλώσσες, αγγλικά και ελληνικά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τον επόμενο μήνα, έχοντας ξεπεράσει την δύσκολη συγκυρία με τον κορονοϊό. Ηρεμία και ψυχραιμία, δεν χρειάζεται πανικός. Το πιο αποτελεσματικό μέτρο για τον περιορισμό της επιδημίας είναι να μείνουμε σπίτι, γιατί οφείλουμε να προστατεύσουμε τους γονείς και τους παππούδες μας. Όλοι χρειάζεται να επιδείξουμε αυξημένη υπευθυνότητα για το δικό μας καλό, αλλά και για το καλό των συνανθρώπων μας. Χαίρετε και τα ξαναλέμε τον Απρίλιο.